Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι Culture Caravan. Αυτή είναι μια σειρά βίντεο με τίτλο «Κράτος του Ισραήλ ή κατεχόμενα Παλαιστινιακά εδάφη», στην οποία όσο μπορώ και μέχρι να ολοκληρωθεί θα δίνω μια εικόνα σχετικά με κάθε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα που οδήγησε στη σημερινή κατάσταση στην περιοχή, ήδη πριν ακόμα και από την ίδρυση του κράτους του Ισραήλ, από την ίδια την ιδέα που οδήγησε σε αυτήν. Ωστόσο, το σημερινό τέταρτο μέρος αυτής της σειράς αφορά μια συζήτηση σχετικά με κάποιες βασικές έννοιες που οφείλει να γνωρίσει κανείς που ασχολείται με το Παλαιστινιακό ζήτημα. Σίγουρα δεν χωράνε όλες σε ένα βίντεο και σίγουρα αυτό δεν είναι πρόβλημα, καθώς εδώ είμαστε να συζητήσουμε και άλλες φορές. Θεώρησα όμως κάποιες έννοιες ότι καλό θα ήταν να αναφερθούν σε αυτό το σημείο και πριν από άλλες, καθώς σίγουρα σε χώρες εκτός από την Παλαιστίνη και το Ισραήλ και δι στην Ευρώπη αγνοούνται εντελώς. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από κάποιες βασικές λέξεις κλειδιά. Τι εννοούμε όταν λέμε αντισημιτισμός, ως γενικά αποδεκτός ορισμός σήμερα που χρησιμοποιείται από τις περισσότερες ακαδημαϊκές πηγές, από τα συλλογικά όργανα διατήρησης της μνήμης των θυμάτων του Ολοκαυτώματος, ακόμα και από το US Department of State, δίνεται ο εξής. Ο αντισημιτισμός ορίζεται ως εχθρότητα, προκατάληψη ή διάκριση εναντίον των Εβραίων ως θρησκευτικής, εθνοτικής ή φυλετικής ομάδας. Μπορεί να εκδηλωθεί ως σωματική βία, λεκτική κακοποίηση, συστημικές διακρίσεις ή διάδοση επιβλαβών, στερεοτύπων και θεωριών συνωμοσίας. Κάτι που σίγουρα είδαμε να συμβαίνει, δυστυχώς στην πράξη, πριν από 85 και παραπάνω έτη, στη ναζιστική Γερμανία, αλλά και όχι μόνο. Αυτές είναι συμπεριφορές που οι εβραϊκές κοινότητες, ιδίως στην Ευρώπη, αντιμετώπισαν ήδη για αιώνες και αυτό είναι μια αλήθεια. Από τη σελίδα επίσης της Διεθνούς Συμμαχίας Μνήμης του Ολοκαυτώματος, IHRA, θα την έχω στην περιγραφή, βρήκα το εξής ενδιαφέρον λίμα. Στο πνεύμα της διακήρυξης της Στοκχόλμης, η οποία αναφέρει ότι με την ανθρωπότητα να φέρει ακόμα τα τραύματα από τον αντισημιτισμό και την ξενοφοβία, η διεθνής κοινότητα μοιράζεται μια επίσημη ευθύνη για να καταπολεμήσει αυτά τα κακά. Η Επιτροπή για τον Αντισημιτισμό και την Άρνηση του Ολοκαυτώματος κάλεσε την Ολομέλεια της Διεθνούς Συμμαχίας Μνήμης του Ολοκαυτώματος στη Βουδαπέστη το 2015 να υιοθετήσει τον ακόλουθο λειτουργικό ορισμό του αντισημιτισμού. Στις 26 Μαΐου του 2016 η Ολομέλεια της εν λόγω συμμαχίας στο Βουκουρέστι αποφάσισε να υιοθετήσει τον ακόλουθο μη νομικά δεσμευτικό λειτουργικό ορισμό του αντισημιτισμού. Ο αντισημιτισμός είναι μια συγκεκριμένη αντίληψη για τους Εβραίους, η οποία μπορεί να εκφράζεται ως μίσος προς τους Εβραίους. Ρητορικές και φυσικές εκδηλώσεις αντισημιτισμού στρέφονται εναντίον Εβραίων ή μη Εβραίων ατόμων και ή της περιουσίας τους, καθώς και εναντίον θεσμών της εβραϊκής κοινότητας και θρησκευτικών εγκαταστάσεων. Πού είναι το πρόβλημα με αυτούς τους ορισμούς, ιδίως στις μέρες μας? Για να καταλάβουμε πράγματι τι σημαίνει αντισημιτισμός, πρέπει να ανατρέξουμε στη ρίζα της λέξης και το ποιοι θεωρούνται σημίτες και επομένως σε ποιον απευθύνεται μία αντίστοιχη φυλετική διάκριση. Σιμ ήταν το όνομα ενός εκ των ιών του Νόε κατά την εβραϊκή παράδοση και ως σημιτικές γλώσσες σήμερα αναγνωρίζονται τόσο τα εβραϊκά όσο και τα αραβικά. Κατ' επέκταση, σημιτικοί λαοί έμεινε να ονομάζονται σαφώς οι Εβραίοι αλλά και οι Άραβες, κυρίως όσοι κατοικούν στην περιοχή της Λεβαντίνης, στην Ανατολική Μεσόγειο, πόσο δε μάλλον η Παλαιστίνη. Επομένως, οποιοσδήποτε εκφράζει κάτι αρνητικό σε φυλετική βάση περί σημιτικών λαών, ήδη βάση ορισμού στρέφεται εναντίον τόσο των Εβραίων όσο και των Παλαιστινίων.
δεν αποτελεί κάποιος λαός εκ των δύο, λιγότερο ή περισσότερο Σιμίτη ως προς την καταγωγή. Σαφές αυτό, κάτι που μας οδηγεί για εμένα σε μια συζήτηση που ίσως θα έπρεπε να ανοίξει κάποια στιγμή. Μήπως είναι ο αντισημιτισμός πλέον μια απόδοση ρατσιστικής συμπεριφοράς και προκατάληψης απέναντι στους λεγόμενους σημιτικούς λαούς? Διότι ναι μεν το μίσος και η προκατάληψη απέναντι στους Εβραίους είναι μια ιστορική πραγματικότητα, αλλά δεν πρέπει να παραβλέψουμε, θεωρώ, ούτε το μίσος και την προκατάληψη που κυριαρχεί κυρίως στο δυτικό κόσμο και το Ισραήλ, αλλά και σε άλλα αραβικά κράτη συνολικά απέναντι στους Παλαιστίνιους, ιδίως μετά την ίδρυση και ταυτόχρονα απόλυτη επικράτηση στην περιοχή του κράτους του Ισραήλ μετά το 1948. Παράλληλα, καλό θα ήταν να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί όσον αφορά τα κίνητρα για τα οποία διατείνεται κάποιος ότι υποστηρίζει μία εκ των δύο πλευρών. Και καλυμμένα, πολλοί άνθρωποι σήμερα είτε θα αναφέρουν ότι υποστηρίζουν την Παλαιστίνη διότι αισθάνονται ένα βαθύ μίσος για τον εβραϊκό λαό, κάτι που μας οδήγησε σε επικίνδυνα μονοπάτια στο πρόσφατο παρελθόν, είτε θα υποστηρίζουν δημόσια το κράτος του Ισραήλ διότι έχουν μια καλά ριζωμένη προκατάληψη μέσα τους κατά των Αράβων ή ακόμα και κατά του Ισλάμ. Σημειωτέων, στον Ισραηλινό στρατό υπηρετούν και μουσουλμάνοι και χριστιανοί και μη θρησκευόμενοι Εβραίοι, αλλά και οι Παλαιστίνοι δεν είναι όλοι μουσουλμάνοι. Υπάρχουν και χιλιάδες Ορθόδοξοι και Καθολικοί χριστιανοί. Είναι λοιπόν ένα πολύ ευαίσθητο θέμα και ισορροπούν πολλοί άνθρωποι σε ένα πολύ λεπτό σκηνή ανάμεσα στην υποστήριξη μιας πλευράς για ανθρωπιστικούς ή ιδεολογικούς λόγους και στο μίσος για κάποια συγκεκριμένη καταγωγή ή θρησκεία. Ίσως ακόμα με μεγαλύτερη ακρίβεια να μπορούσαμε να αναφερθούμε σε αντιεβραϊσμό και αντιαραβισμό. Ο όρος αντιαραβισμός αναφέρεται στην προκατάληψη, την εχθρότητα, τις διακρίσεις ή το ρατσισμό εναντίον Αράβων ή ανθρώπων αραβικής καταγωγής, γλώσσας ή πολιτισμού. Μπορεί να εκδηλώνεται μέσω στερεοτύπων, ρητορικής μίσους, κοινωνικού αποκλεισμού, διακρίσεων ή βίας. Δεν έχει για μία πληθώρα λόγων ακόμα εγκαθιδρυθεί, θα λέγαμε, ως ορισμός στην ευρεία ακαδημαϊκή κοινότητα, αλλά και στους δυτικούς πολυεθνικούς οργανισμούς, και οι λόγοι λίγο πολύ είναι σαφείς, δεν θα μείνουμε σε αυτό το βίντεο. Το ζήτημα είναι τι γίνεται στην πράξη. Τι γίνεται στην πράξη, θα ρωτήσετε τώρα. Ωραία. Ξανά, σύμφωνα με τη Διεθνή Συμμαχία Μνήμης του Ολοκαυτώματος, μία από τις εκφάνσεις αντισημιτικής συμπεριφοράς είναι και η συλλογική απόδοση ευθύνης στους Εβραίους για τις ενέργειες του κράτους του Ισραήλ. Κάτι που, αν και συζητήσιμο σήμερα, ιστορικά είναι μια σωστή πρόταση. Διερωτηθείτε σε αυτό το σημείο όμως, τι γίνεται με τους Παλαιστίνιους? Σας θυμίζει η πρόταση απόδοσης συλλογικής ευθύνης για ενέργειες που δεν είναι συνολικά υπεύθυνοι και κάποιον άλλο λαό? Όχι ακόμα. Εάν επαναδιατυπώσω την πρόταση τώρα σε ένα άλλο πλαίσιο, η συλλογική απόδοση ευθύνης στον Παλαιστινιακό λαό για τις ενέργειες οργανώσεων όπως της Χαμάς και όχι μόνο, υπό το πρίσμα ότι είναι Παλαιστίνοι και οι περισσότεροι μουσουλμάνοι. Τώρα όμως δεν έχουμε μόνο αντιαραβισμό. Μπαίνει πλέον και μία νέα παράμετρος στην εξίσωση, το θρησκευτικό μίσος, και δεν εννοώ σε αυτό το σημείο σε καμία περίπτωση μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστινιακού λαού, όχι. Πλέον αναφέρομαι σε έννοιες όπως η Ισλαμοφοβία, πλέον ως μίσος και προκατάληψη κατά όλων των πιστών του Ισλάμ. Πιο αναλυτικά αναφέρεται στον φόβο, το μίσος και τη διάκριση απέναντι
στους ασκούντες του Ισλάμ ή στη θρησκεία του Ισλάμ συνολικά. Ο όρος εμφανίστηκε ως Ισλαμοφοβή στη γαλλική βιβλιογραφία στις αρχές του 20ου αιώνα ως χαρακτηρισμός για αντι-μουσουλμανικά αισθήματα και πολιτικές και διαδόθηκε στα αγγλικά στα τέλη της δεκαετίας του 1990. Η Ισλαμοφοβία αποτελεί μορφή ξενοφοβίας, δηλαδή φόβου προς τους ξένους ή προς οτιδήποτε ξένο. Ορισμένοι μελετητές υποστηρίζουν ότι θα πρέπει να θεωρείται συνώνυμη με τον αντιμουσουλμανικό ρατσισμό, καθώς οι επιπτώσεις της Ισλαμοφοβίας στη ζωή των μουσουλμάνων και οι στάσεις όσων την υιοθετούν είναι στενά συγκρίσιμες με εκείνες που προκύπτουν από το ρατσισμό. Βλέπετε, ένας από τους λόγους που κάποιος θα έχει προκατάληψη και μίσος απέναντι στους Παλαιστίνιους σήμερα είναι κατά βάση η συνολική του ιδεολογία προκατάληψη απέναντι στο Ισλάμ και τους μουσουλμάνους, καθώς και η εσφαλμένη σύνδεση του Παλαιστινιακού λαού με κάθε τι θρησκευτικά εξτρεμιστικό στην περιοχή. Αυτή όμως η οπτική, εκτός από βαθιά ρατσιστική και αβάσιμη, παραβλέπει και όλες τις άλλες παραμέτρους που δύναται να οφείλονται για την ύπαρξη της διεθνούς τρομοκρατίας, με το μανδύα του θρησκευτικού εξτρεμισμού. Και σίγουρα δεν θα μας φτάσει ο χρόνος σε αυτό το βίντεο, αλλά θεωρώ ότι γίνεται κατανοητό το εξής τουλάχιστον. Όχι, η καταγωγή ή η θρησκεία ενός ανθρώπου δεν είναι και ούτε θα μπορούσαν να είναι από μόνες τους αιτίες τρομοκρατικών ενεργειών και κάθε προσπάθεια για θεωρητική απόδειξη περί του αντιθέτου στην πράξη είναι αβάσιμη. Για να αλλάζουμε και λίγο, να υπενθυμίσουμε και να τονίσουμε και την ύπαρξη του αντιεβραϊσμού σε αυτό εδώ το σημείο, ήτι τον όρο που χρησιμοποιείται για να περιγράψει την εχθρότητα, την προκατάληψη ή τις διακρίσεις απέναντι στους Εβραίους ως θρησκευτική ομάδα και ιστορικά ως πολιτισμική κοινότητα. Συχνά ο όρος συνδέεται με τον αντιουδαϊσμό, anti-Judaism, δηλαδή την εναντίωση στη θρησκεία του Ιουδαϊσμού, αν και στη σύγχρονη χρήση του μπορεί να επικαλύπτεται με τον αντισημιτισμό, ο οποίος περιλαμβάνει και φιλετικές, εθνοτικές ή πολιτισμικές διαστάσεις πέρα από τη θρησκεία. Τώρα, παραδείγματα αντιουδαϊκών προκαταλήψεων και ρητορικές μίσους σε ιστορικό και σύγχρονο πλαίσιο περιλαμβάνουν, θρησκευτικές κατηγορίες, ισχυρισμοί ότι οι Εβραίοι απέρριψαν το Θεό ή είναι θρησκευτικά κατώτεροι, διδασκαλίες που παρουσιάζουν τον Ιουδαϊσμό ως ψευδή θρησκεία σε αντίθεση με μια αληθινή πίστη, η κατηγορία για συλλογική ευθύνη, ο ισχυρισμός ότι οι Εβραίοι ως σύνολο ευθύνονται για τη σταύρωση του Ιησού, και αυτή η ιδέα έχει χρησιμοποιηθεί ιστορικά για να δικαιολογήσει διώξεις. Αλλά και θρησκευτικός αποκλεισμός, απαγόρευση ή περιορισμός της άσκησης της Ιουδαϊκής λατρείας και περισσότερο πίεση για προσιλητισμό ή εγκατάλειψη του Ιουδαϊσμού, θρησκευτικά στερεότυπα, για παράδειγμα παρουσίαση θρησκευτικών εθήμων των Εβραίων ως παράξενων ή απειλητικών, ή μια γενικότερη ρητορική μίσου σε θρησκευτικό πλαίσιο, δηλώσεις ότι ο Ιουδαϊσμός και οι Εβραίοι πρέπει να εξαλειφθούν, ότι οι Εβραίοι ως θρησκευτική ομάδα δεν πρέπει να έχουν δικαίωμα άσκησης της πίστης τους. Ξαναγυρνάμε σε αυτό στη συζήτησή μας, γιατί ξανά είναι πάρα πολύ επικίνδυνο να μην περάσουμε και στην άλλη πλευρά, να κατηγορήσουμε την εβραϊκή ταυτότητα ακόμα ως καταγωγή συνολικά υπεύθυνη για την εθνοκάθαρση στη Γάζα και να επιτρέψουμε σε πολύ σκοτεινούς κύκλους διάδοσης ρατσιστικού μίσους να περάσουν τέτοια μηνύματα ύπουλα μέσα από το παλαιστινιακό ζήτημα. Συνήθως το θρησκευτικό μίσος απέναντι στους Εβραίους είναι η πιο συχνή έκφανση αντιεβραϊσμού ή αντιουδαϊσμού, αν θέλετε, κυρίως στην Ευρώπη και την Ελλάδα. Από την άλλη, πρέπει να είμαστε εξίσου προσεκτικοί απέναντι και στην επικοινωνιακή πολιτική του κράτους του Ισραήλ, εάν προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί την ιστορία για την εξυπηρέτηση παροδικών στόχων του που
σχετίζονται με την περιοχή. Με άλλα λόγια, το ότι ο εβραϊκός λαός έχει υποστεί ιστορικά διώξεις, ακόμα και ολοκαύτωμα, δεν μπορεί να κατηγοριοποιεί κάθε αντίθεση στις επεκτατικές ενέργειες του κράτους του Ισραήλ ως αντισημιτισμό, αλλά και να κατατάσσει το Ισραήλ ίσως στο μόνο κράτος στον κόσμο με τόσα δικαιώματα που υπερβαίνουν κατά πολύ των υποχρεώσεών του. Δεν δικαιολογείται να του φταίνε τα πάντα και να μην φταίει για τίποτα, όπως θα έλεγε κανείς με πιο απλά λόγια. Επομένως, ίσως μια επικίνδυνη διάσταση του Παλαιστινιακού ζητήματος που δεν αναφέρεται συχνά στα δυτικά μέσα να είναι η λανθασμένη χρήση όρων όπως ο αντισημιτισμός για πολιτικούς σκοπούς. Ενδεχομένως το ορθότερο να ήταν να αναφερόμαστε σε φωνές αντίθεσης προς τις πρακτικές της κυβέρνησης του Ισραήλ ως αντισιωνιστικές και αντισιωνισμό. Για το τι είναι σιωνισμός μπορείτε να παρακολουθήσετε το πρώτο μέρος αυτής της σειράς που θα έχω και στην περιγραφή και είναι αναρτημένο στο κανάλι. Σε κάθε περίπτωση η ακρίβεια στη χρήση των όρων και η πρόθεση παραμένουν καθοριστικοί παράγοντες στην ανάγνωση των γεγονότων, ιδίως όσον αφορά τη Μέση Ανατολή. Σας ευχαριστώ όλες και όλους που παρακολουθήσετε το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε φεύγοντας να κάνετε ένα like και ένα σχόλιο αν σας άρεσε και μια εγγραφή στο κανάλι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για μελλοντικά βίντεο σαν και αυτό. Μέχρι το επόμενο που θα είναι εξίσου ενδιαφέρον, να είστε όλες και όλοι καλά.